Είσαι να ψάχνω στο μαγαζί. Θα τις φέρω εγώ, καμάρι, θα τις φέρω εγώ μετά. Βίβα Τάκη. Τόσο κοντά, πως η αλήθεια θα φεύγει, πως η κρύψα της αγάπης τη φορά. Βίλιο. Και του χρόνου να είμαστε καλά. Ξέρω, Μαχελός, δεν ξέρω, κάποιος θα μας βάλει. Υγεία σε όλο το Ιτωλικό. Έχει φωνή, κύριε. Μουστάκια, η πύλη θα Αντώνη, να με πάρεις καλά. Πολιορκία Μεσολογγίου, κακώς την λέμε, είναι όλη την περιοχή. Από Αχελό μέχρι Έβινο, πολιορκείται όλη η περιοχή. Συγγνώμη, Κάκη, σας λέω, χαίρομαι πάρα πολύ που είμαι εδώ πέρα μαζί σας. Ακόμα μια φορά είστε πολύ πιο φιλότιμοι από τους Μεσολογγίτες και με τιμάτε περισσότερο εμένα, ειλικρινά που πιστεύω το που λέω. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά ήρθα στη Θεσσαλονίκη, ζω αρκετά χρόνια εκεί πέρα. Είμαι λήπτης της εφημερίδας αυτής, την οποία θεωρώ ότι είναι ένα από τα πιο αξιόπιστα φύλλα που κυκλοφορούν εδώ στην περιφέρεια. Ο Απόστολος είναι ένα εργατικό και κριτικό πνεύμα. Ζούμε σε μια εποχή που χρειάζομαστε τέτοιους ανθρώπους, όχι μόνο με κριτική σκέψη, αλλά με καθολικό μυαλό. Οι τεχνοκράτες μας έχουν πάει να μην πω πού. Εύχομαι να συνεχίσεις και να σε αγαπάμε όλοι και να βρισκόμαστε κάθε φορά σε αυτή την ωραία εκδήλωση. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ το φίλο του Τάκη του Παναγίτη. Διατηρώ από την πρώτη μέρα την αγάπη μου στα γεφύρια και ιδιαίτερα σε αυτόν τον άνθρωπο, τον καλό, τον φίλο, τον Αποστόλη, ο οποίος μας γέμισε μια ωραία ζωή με τα νέα του που μας στέλνει και μας γράφει κάθε φορά στα γεφύρια του. Ήμουνα από αυτούς που τότε σαν πρόεδρος του Συλλόγου των Λιτουργητών στην Αθήνα τον ενεθάρρυνα, αν και αυτός είχε καταλήξει τις αποφάσεις του, να βγάλει την εφημερίδα, αλλά και εγώ ό,τι μπόρεσα του είπα και προχώρησε καλύτερα από ό,τι περιμέναμε όλοι. Σήμερα λοιπόν του εύχομαι από την ψυχή μου να είναι πάντα ο καλός Αποστόλης, να έχει τη δύναμη αυτή που διατηρεί και να μας γράφει ό,τι καλύτερο μπορούμε να μαθαίνουμε. Ευχαριστώ πολύ και να είσαι καλά, Αποστόλη. Και η καλησπέρα τελειώνει. Πολ, δύο λόγια με τα δικά σου, ξέρεις. Με το φίλο του Πολ. Ναι. Με τη δική σου προφορά. Ξέρεις πώς θα τα πεις. Τι να λέω. Είμαι ξένος, όλα τον κόσμο ξέρω. Αυτός ξέρει καλύτερα, καπνίζει με χέλι, ψήνει με χέλι, τρώω με χέλι, με κρασί, χωρίς κρασί, με το, πώς το λένε, αυγοτάρι. Περνάμε ωραία εδώ στο Ετωλικό και νομίζω είναι καλύτερα. Είναι το νησί από Έτωλο Αρκανανία, δεν υπάρχει άλλο νησί τόσο ωραία και τόσο μεγάλο. Νομίζω όλα μαζί περνάμε καλά. Να ευχαριστήσω πάνω απ' όλα όλους
αλλά το φίλο του Γιάννη τον Καραδήμα που μας δίνει το χώρο απόψε. Το φίλο του Γιάννη τον Καραδήμα. Τον ευχαριστώ πολύ. Τον ευχαριστώ κάποιον που μπαίνει, το φίλο του Ζαφύρη, όλους. Να είστε καλά και συνεχίζουμε. Ξέχασα τον Άκη τον Βασιλείο, όλα τα αφήνω σαν έκπληξη. Μας παίρνει βίντεο το οποίο θα παίξει στον Αγγελό TV και αν πάει παραπέρα, μέχρι BBC, εκεί φτάνουν, παραπέρα δεν μπορούν. Αν θα βγεις απ' έξω, Τι να κάνουμε. Ωραία, μπράβο, μπράβο. Πολύ ωραία, μπράβο. Τίποτα δεν απάλω. Τίποτα δεν απάλω. Τίποτα δεν απάλω. Τίποτα δεν απάλω. Χωρίς να με πληρώσετε δεν βάζετε τίποτα. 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 Σεγάρι να σε χαρεί, εκείνος που σε λαχάνει. Σαν για με, σαν τα στιγμά.